Ναι, μωρό μου. Έλα, πασά μου. Ναι, πιάσε κόκκινο. Έβγε. Μπακούρια. Μουτράκια. Έλα μωρή γλυκό μου. Έλα. Αφήσεις και θα μου λείψει τώρα. Έλα μωρέ μπαμπίνο, αφού πρέπει να πάω να δω τη μανούλα μου, μανίτσα μου. Και τον μπαμπίνο σου, δεν το σκέφτεσαι τον μπαμπίνο σου, Πώς δεν το σκέφτομαι. Θα σε παίρνω τηλέφωνο κάθε μέρα. Και 2 φορές τη μέρα θα σε παίρνω. Ναι, αλλά τα μουδανιά είναι μακριά. Έλα, τώρα κάνεις σαν μωρό. Αφού σου λέω ότι θα έρθω γρήγορα, θα περάσουν πολύ γρήγορα οι μέρες. Μέχρι να τελειώσετε το επεισόδιο θα είμαι πίσω. Δεν θα έρθεις ποτέ. Θα σου φέρω εγώ και καριόκες και ανώμαλα. Λες βρωμόλογα. Γλυκά είναι μπάμπι μου, δεν είναι βρωμόλογα. Γλυκά είναι. Με σοκολάτα και αμύγδαλο. Δεν μου τα φέρεις, Να σου τα φέρω. Μην αργείς, Δεν θα αργήσω ποτέ. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Έλα μαζί μας, ρε Τόνι. Δεν έρχομαι. Τα βαριέμαι εγώ αυτά τα βερνισάζ. Καλά, σε έκθεση ζωγραφικής δεν πάμε. Αυτός γιατί το παίζει? Βερνισάζ. Πώς λέμε εμείς του θεάτρου πρεμιέρα, στα εικαστικά το λένε βερνισάζ. Βερνισάζ. Και γιατί βαριέσαι, ρε? Καταρχήν δεν ξέρουμε το ζωγράφο. Δεν ξέρουμε τι ζωγραφίζει. Έτσι θα πάμε και ό,τι δούμε. Ξέρεις τι έχω δει εγώ από αυτά. Εξάλλου δεν έχω και κοστούμι αφόρετο. Δεν μπορώ να πάω να φοράω τα ίδια πράγματα συνέχεια. Δεν γίνεται. Καλά, είσαι μεγάλη ψωνάρα, Τι θα πει δεν μπορείς να φοράς τα ίδια πράγματα συνέχεια? Γι' αυτό δεν τα αγόρασες. Για να τα φοράς δεν τα αγόρασες. Δεν είμαι ψωνάρα. Μην παίρνεις παράδειγμα εμάς. Άλλοι τα κοιτάνε αυτά. Άλλοι τα κοιτάνε αυτά. Μας πήραν χαμπάρι και οι Ολλανδοί. Τώρα. Στρατό, θα πάρουμε μαζί και τον μπαμπά σου που φυγεί στο ζώο και είναι λυπημένος. Α, γι' αυτό δεν μιλιέται ο Μπάμπης. Βαριέσαι σίγουρα? Σιγουρότατα. Καλά, εσύ είπας. Μπαμπά! Μπαμπά! Μπαμπά, δεν δίνεσαι μια στιγμή? Γιατί? Γιατί πρώτον θα έρθουν τα κορίτσια και δεύτερον έλεγα μήπως ήθελες να έρθεις μαζί μας σε μια έκθεση. Έκθεση έγραφα μικρό στο γυμνάσιο. Δεν γράφω εκθέσει. Άσε με, δεν έχω κέφι. Θα καθίσω εδώ να δω MCM. Πάλι MCM. Όλο MCM βλέπεις, θα πάθουν τίποτα τα νεύρα σου. Δες και λίγο Λεβέντη, βγες και λίγο έξω. Δεν έχω κέφι. Κύριε Μπαμπή, τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Δεν έχω όρεξη. Και δεν τρώω. Έλα μπάμπι μου. Άντε, έλα μαζί μας, έλα. Άντε κύριε Μπαμπή, ελάτε μαζί μας, θα περάσουμε πολύ ωραία. Καλά, θα έρθω. Εντάξει. Η όρεξη θα είναι. Περιορέξεως κολοκυθόπιτα. Αυτός γιατί δεν είναι έτοιμος? Γιατί δεν θα έρθει? Καλά, και ποιος θα συνοδέψει τη θάλασσα? Ποια? Τη θάλασσα. Ποια θάλασσα? Τη θάλασσα, τη φίλη μας. Καλά, η Σοφία δεν σας εξήγησε τίποτα. Έχει πάει να τη φέρει. Θα φέρει τη θάλασσα σπίτι. Θάλασσα είναι το όνομά της. Θάλασσα είναι το καλλιτεχνικό της ψευδόνυμο. Και τι είναι, Σαντέζα, χορεύτρια, τι καλλιτέχνης? Ζωγράφος μπορώ μου και μάλιστα πάρα πολύ καλή. Που ζωγραφίζει μόνο θαλασσογραφίες. Τίποτα πιο πρωτότυπο δεν βρήκες να πεις? Πρίε. Καλά, να σου πω κάτι. Δεν θα έρθεις και θα μας χαλάσεις και τα σχέδια? Μην ανησυχείς, αγάπη μου. Θα έρθει ο μπαμπάς μου μαζί μας. Τώρα τίμια. Δηλαδή μεταξύ μας. Αυτό το λες για να μην ανησυχώ? Θαύμα, εγώ θέλω μπάμπι μαζί μας. Θα είναι το πιο καλτ ζευγάρι που θα έχω δει. Αυτή η φίλη σας η θάλασσα είναι νόστιμη? Νόστιμη δεν πιστεύω. Αλμυρί οπωσδήποτε. Να μη σε νοιάζει. Παιδιά τώρα δεν είπε, όχι? Είπε. Ναι. Τώρα, φίλοι είσαστε ή φίδι? Φίδι.
Καλά, πώς ντύθηκες έτσι? Τώρα είναι που δεν έρχομαι. Για καλό ή για κακό το είπε. Μου είπατε έκθεση ζωγραφικής και εγώ έβαλα μπερέ και φουλάρι. Κούκλος, του να μην μας ματιάσουν, ότι στη Μονμάρτη να είμαστε. Και στην Κυψέλη καλά είναι. Η θάλασσα θα είναι. Λέτε όντως δεν είναι αυτή? Αυτό θα πει παραλία, να σου χτυπάει η θάλασσα το κουδούνι. Παιδιά, αν δεν το ήξερα ότι έγινε παρεξήγηση, θα έλεγα ότι είπε εξυπνάδα. Μπάμπη μου, θάλασσα είναι όνομα. Είναι η φίλη της Σοφίας και της Ελίζας που μόλις ήρθε. Α, θα έρθουν και ξένοι, φεύγω. Εγώ θέλω να μείνω μόνος μου. Έφυγε, μοναξιά. Καλά, θα ανοίξετε τώρα ή θα περιμένει το κορίτσι απ' έξω? Γιατί όταν θυμώνει φουρτουνιάζει? Ας το διάλο, κρύε. Να φτιάξετε το τζάμι σας. Το παθαίνει αυτό από το αποφόρ. Να σας παρουσιάσω τη θάλασσα. Γεια σας, είμαι η θάλασσα. Πώς θα ήθελα να ήμουν ναύτης. Σας έδινω στα στοιχεία της φύσης. Κυματάκια κάνετε? Εξαρτάται ποιος φυσάει. Γοητευμένος. Βάζω το σακάκι μου για να σας συνοδεύσω. Το γύρισε τώρα, μόλις είδε γυναίκα ο άθλιος. Σου το είπα ότι θα τους άρεσε. Βάλαμε τα χέρια μας και βγάλαμε τα μάτια μας. Εσείς, ποιος είστε εσείς? Μπάμπης. Πόσο θέλω να σε ζωγραφίσω. Τι χρώμα. Και φόρμα και πνεύμα σπάνιο. Πες μου, Μπομπ, θες να γίνεις η μούσα μου? Ότι ήταν οι γυναίκες για το Ρούμπενς, θα γίνεις εσύ για μένα. Όλες συζητιόνται με ένα ποτό. Μετά το βερνισάζ. Νόμιζα ότι θα πάμε στην έκθεση. Ναι, αυτό ακριβώς είπε και η κοπέλα, κύριε Μη Μπάμπη. μας διακόπτεις. Άφησέ με να ρουφήξω την πρωτόγονη σοφία του. Τη φόρμα των λόγων του, το σχήμα του πνεύματός του. Θα μας τη φάει την κόμενα ο Μπάμπης. Μάλλον αυτή θα μας κομφάει. Τον ρούφηξε η θάλασσα. Είτε επιτυχίες ο κύριος Μπάμπης. Δεν φταίει αυτός, αυτή του την έπεσε σαν πύραυλος θαλάσσης αέρος. Ντάν στο δόξα πατρί. Εμένα πάντα μου αρέσει ο Μπάμπης. Κι εγώ τον αγαπάω τον Μπάμπη, αλλά να μην τον πληγώσει. Είναι σκληρή η θάλασσα. Πες μου, Μπομπ, πόσο χρονών είσαι? Κοίτα, άμα θες να κόβεις το όνομά μου, κόφτω σωστά, όχι Μπομπ, Μπαμπ. Μπομπ, όπως ο Ρέντφορντ, ο Κέννεντι. Όπως λέμε Μπομπός. Λοιπόν, πόσο είσαι? Εγώ βασικά είμαι 1,68. Χρονών, Μπομπ. Είσαι πάνω από 45. Αλήθεια. Και ψέματα να μου πεις δεν με πειράζει, αρκεί να μου πεις ότι είσαι πάνω από 45. Δεν μπορώ να πω με άντρα κάτω από 45 χρονών. Άμα είναι έτσι, τότε και βέβαια είμαι. Τα πάτησα. Πού είναι η τούρτα να σβήσω τα γεριά, πού είναι. Ωραία. Πάμε, Μπομπ. Ανυπομονώ να σε επιδείξω στις φίλες μου. Τι να με κάνεις? Να σε επιδείξω στις φίλες μου. Α, να με επιδείξεις. Έβγε. Να τα ο Μπάμπης. Αυτός κάτι ξυπνάει στις γυναίκες, αλλά δεν ξέρω τι. Κάτι που κοιμόταν πολύ βαθιά μέσα του. Καιρό. Αν αφήσω μουστάκι και πάρω μερικά κιλά, λες να πετύχω? Σοφό! Καλησπέρα. Ένα τηλέφωνο να κάνω. Με συνδέεται με το μετρητή. Αφήστε το παρακαλώ. Ευχαριστώ. Μα πού
γυρίζουνε. Δεν πιστεύω κάπου να έχει πάλι τσιμπουρδίσματα. Τέλος πάντων, κάπου θα πήγε ο καημένος μου και καμιά βολτίτσα να ξεσκάσει. Δεν μίλησα. Ευχαριστώ. Μην το βλέπεις σαν τέρας. Δες το σε μια υλοποιημένη πνευματική διάσταση. Και αυτό. Ναι. Κοίτα, εγώ μπορώ και τα αγγίζω. Μη, θα σε τα ακούσει. Λίγο έτσι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Σπίτι θα πάμε, τι θα κάνουμε. Α, μάλιστα. Εσύ τι θα κάνεις, μπαμπά? Με λες μπαμπά, Με λες μπαμπά. Θάλασσα, θα γυρίσουμε μαζί για να μας πάνε τα παιδιά, άμα είναι. Μπομπ, δώσε τα κλειδιά του αυτοκινήτου σου στα παιδιά. Θα σε γυρίσω εγώ. Πού θα με γυρίσεις? Παντού. Όπου θες θα σε γυρίσω. Στράτο, πάει τα κλειδιά του αυτοκινήτου και άμα πάει τηλέφωνο ή... Κανονίστε το, έβγε. Που καταντήσαμε να κρατάμε φαναράκι στον Μπάμπη. Έλα, πάμε για ένα ποτό στο σπίτι. Ούτως ή άλλως αύριο δεν έχουμε να ξυπνήσουμε νωρίς. Έχουμε. Θάλασσα, γλυκιά μου. Θα τα πούμε αύριο. Μπομπ, ήρθε η ώρα να σε μοιήσω στον κόσμο του Preach. Ο Preach είναι μεγάλος ζωγράφος, δεν έχεις πιο. Ο κύριος Πλουδιόπουλος, τεχνοκριτικός. Πώς σας φαίνεται ο Preach? Του αρέσει. Ναι. Α, πάμε να δούμε αυτό. Αυτό. Του Πρίτς. Του Preach. Λέγεται «Ο φόνος ελευθερώνει την ψυχή». Είναι λίγο... Μην το βλέπεις έτσι. Δεν το βλέπω. Πάμε από εδώ. Αυτό. Αυτό, σπουδή πάνω στην ευθεία με μπλε κουκίδα. Αυτό. Του Πρίτς. Του Preach. Και αυτό του Preach. Και αυτό του Πρίτς. Σπουδή πάνω στην αγγίλη. Μάλιστα. Αυτό, γυμνή φόρμα με καραβάκι. Τις τελευταίες τεχνοτροπίες του Preach. Μάλιστα. Αυτό το καταλαβαίνω γιατί είναι κάτι ζωντανό. Είναι ένας Πρίτς ζωντανό. Πέστε μου, είναι ακριβώς, είναι. Απλησίαστος, δεν έχεις πιο. Μάλιστα, αλλά... Ας δούμε κάτι άλλο. Σπουδή πάνω σε λευκό. Πρίτς. Preach. Εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό του έργο, επηρεασμένο από το Bacon, Crucifixion. Μάλιστα. Εδώ είναι 2 πίνακες από μια τριλογία του Preach πάλι. Του Preach. Ναι. Το τρίτο κομμάτι είναι στο Μουσείο Μοντέρνα στα 6 της Νέας Υόρκης. Εδώ έχουμε ένα... Από εδώ. Ναι. Έχουμε ένα self-portrait του καλλιτέχνη. Μάλιστα. Να πιούμε κάτι. Θέλεις ένα μήλο? Πρίτς. Είπα ρε γαμώτη, μη σφίγγεστε, δεν θα έρθει κανένα πνεύμα. Μπα, εδώ είστε. Μπαμπά, συγγνώμη, Μπάμπη. Είπες πως δεν θα αργήσεις και έχουν περάσει ήδη 2 ώρες. Τι την έκανες στη θάλασσα, Μπομπ? Το ξελόγιασε το κορίτσι μου φαίνεται. Όχι και το ξελόγιασα. Έβγε με τριοφροσύνη. Μια συζητησούλα είχαμε. Δεν πήρε τηλέφωνο, Όχι, όσο είμαστε εδώ τουλάχιστον δεν πήρε. Όχι, γιατί όχι. Γιατί δεν πήρε. Μπορεί να πήγε σε κανένα βερνισάζ. Τη γλώσσα σου, ρε. Χτύπα ξύλο, ρε. Χτύπα ξύλο. Άντε κορίτσια, σηκωθείτε. Πάμε να φύγουμε, είναι αργά. Ναι, άντε. Ας το ξενύχτη, πάμε να φύγουμε. Έλα, Βαλέρια, σήκω. Φιλάρες, Μη σας κρατάνε. Γεια. Άντε, ώρα να πάμε κι εμείς για ύπνο. Ναι, με κούρασε η τόση τέχνη. Δεν έχετε να πάτε πουθενά, Έχουμε να συζητήσουμε για τέχνη. Εγώ σου λέω ότι μου φαίνεται περίεργη. Τι, επειδή της αρέσω. Πάντως, Στράτο, μην το λες αυτό. Άμα τους αρέσει, την πέφτουνε κατευθείαν. Εμένα πάντως δεν μου έχει συμβεί ποτέ κάτι τέτοιο. Φυσικό είναι, εμείς μιλούμε για normal περιπτώσεις. Έπειτα είναι και το άλλο. Είναι και θέμα ηθικής τάξεως που προκύπτει. Ναι, είναι. Ποιο? Η Ζουζού. Μη λέτε αυτό το όνομα, με γεμίζει τύψεις. Στράτο, αυτό ήταν ύπουλο χτύπημα. Άσε τον Μπάμπη να χαρεί μια διασκέδαση χωρίς να...
Σωστά, μωρέ. Εξάλλου η Ζωζό δεν πρόκειται να το μάθει ποτέ. Εμείς δεν πρόκειται να της το πούμε, οπότε. Θα της το πω. Δεν παίζω εγώ με τις καρδιές των γυναικών που με αγάπησαν πολύ. Έβγε και τίμιος. Έβγε και εγώης. Και σεμνός. Έβγε. Πήγαινε για ύπνο τώρα. Ό,τι και αν αποφασίσεις πάντως, Λουκά, να ξέρεις ότι είναι πάρα πολύ μικρή για σένα. Σαν κόρη σου. Εγώ σου βάζω σαν εγγονή σου. Θα το κρατάς στον δρόμο και θα φαίνεται σαν εγγονή σου. Ο γέρος και η θάλασσα του Χέμινγκουέι. Ο αναρχικός και το γιαούρτι. Του Μπάμπη. Ότι είναι πάρα πολύ μικρή για σένα. Είσαι παιδί μου πειρασμός, σεισμός. Αι, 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 αι. Στόμα χαμόγελο, κορμί, γραμμή. Αι, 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 αι. Κι όταν στην πίστα σε κρατώ, πετώ. Αι, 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 αι. Λες και το βγάλει απ' τη χαρά, πέρα. Αι, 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 αι. Πω, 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 με του τσατσά το σκοπό, θα σου το πω, πόσο τρελά σ' αγαπώ. Τσα, τσα, τσα. Είσαι παιδί μου πειρασμός, σεισμός. Αι, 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 αι. Στόμα χαμόγελο, κορμί, γραμμή. Αι, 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 αι. Μη γελάτε, εγώ ξέρω να τραγουδάω. Οικία Λουκανίδη. Λουκανίδης Υιός. Ναι. Δεν πας στας φίλος του... Ου. Λουκανίδης αυτοπρόσωπος. Έλα, γλυκιά μου. Ναι. Το είπα εγώ, η θάλασσα είναι. Όχι, δεν έχω δουλειά. Δηλαδή μια μικρή δουλειά έχω και μετά θα πάω όπου θέλεις εσύ θα πάμε. Ναι. Στην πινακοθήκη. Βέβαια, στην πινακοθήκη, ναι. Και στην έκθεση, ναι. Και στο μέγαρο πλουσίο φίλων της μουσικής. Οπωσδήποτε θα πάμε. Πλούσιοι είμαστε, καλλιεργημένοι είμαστε, πού θα πάμε. Ναι. Ό,τι θέλεις. Ναι. Ναι, κυματάκι μου, μπουρινάκι μου, θαλασσίτσα μου, ναι, μωρό μου, ναι, η Παναγιά μαζί σου, ναι. Σιρόπια κολλήσαμε εδώ πέρα. Τι είναι, Μπάμπη μου, για κοίτα με στα μάτια. Έλα, Μπάμπη, στα μάτια. Μπάμπη! Εντάξει, παιδιά, δεν είναι ερωτευμένος, απλά του αρέσει. Πολύ του αρέσει. Μπάμπη μου, πρόσεξε. Αυτές οι μικρές δεν είναι να τις παίρνεις στα σοβαρά. Όπως τους έρχεται κατά κέφαλα, έτσι και τους φεύγει. Μπάμπη, πρόσεξε. Μη δένεσαι! Μη δένεσαι! Μη δένεσαι! Έβγε, σύμβουλες, έβγε. Βουλωμένα γράμματα διαβάζετε εσείς. Έβγε, φίλοι.
Θα πας στο γραφείο. Στο γραφείο. Τι να κάνω στο γραφείο. Και αν σε ψάξει, Ζωζό. Μη λες τέτοιο όνομα. Τι το λες τώρα όνομα. Μην το λες. Το λέω, δεν το λέω, θα σε ψάξει. Τι θα της πούμε, ότι πήγε βόλτα. Εγώ πες έτσι ότι ήμουν στο γραφείο και μετά πήγα στη δουλειά και μετά πήγα στη θάλασσα. Anything is possible. We can do everything. Everything. Your ear, your nose, even your, where the hell is it? The eye! Όχι, μάτι έχω. Βλέπετε αυτό που θέλω γίνεται, δόκτωρ. Oh, yeah, about 2 hours. A little here, a little cut there. You'll be a new man. You'll be a new man. Έφυγε. Πότε να έρθω, tomorrow? Yeah, tomorrow. Hey, 7:30. 7:30. 7:30. 7:30. Yeah, 7:30. Δόκτωρ, συγγνώμη, πώς γίνεται, ενώ δεν ξέρω αγγλικά, σας καταλαβαίνω. Oh, nobody's perfect. Τι είπατε? Nobody's perfect. Tomorrow! Σκέφτομαι να αναβάλω το ταξίδι μου. Μα θάλασσά μου, 3 μέρες μόνο θα λείψεις. Μου είπαν ότι μπορώ να μιλάω και στο τηλέφωνο. Πώς θα το αντέξω αυτό, Μπομπ? Πώς? Ξέρω ότι είναι δύσκολο. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να πας στο βερνισάζ χωρίς εμένα. Οπωσδήποτε. Όμως, ξέρω ότι είσαι δυνατή. Κάνε υπομονή, 3 μέρες είναι. Και μετά σου έχω μια έκπληξη. Ζήτας πάρα πολλά, Μπομπ. Πάρα πολλά. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω. Το ξέρω ότι είναι δύσκολο. Όμως, είσαι κι εσύ πολύ δυνατή, θάλασσα. Καλά, θα προσπαθήσω. Αν όμως δεν τα καταφέρω, θα γυρίσω να σε δω. Ναι, μετά από 3 μέρες όμως. Γιατί? Γιατί σου έχω μια έκπληξη. Καλά. Τώρα ας χαρούμε τις λίγες στιγμές που μας απομένουν μέσα στη σιωπή των κορμιών. Η σιωπή των κορμιών. Νατούρα, αλλά μ' αρέσει. Περιμένω πώς και πώς να περάσουν οι 3 μέρες μέχρι να σε ξαναδώ. Και τότε η θάλασσα θα σε περιμένει να βουλιάξεις μέσα της. Για τον Μπάμπη είναι τα λουλούδια. Μπράβο, Στράτο. Είχες δίκιο τελικά. Πολύ πλατωνική η σχέση τους. Άκου να βουλιάξει μέσα της. Μα καλά, τι είναι ο κύριος Μπάμπης για να βουλιάξει μέσα της? Κανένα υποβρύχιο? Υποβρύχιο φιστίκι, αγάπη μου. Εμπρός. Η Ζουζού. Έλα, Ζουζούκα μου, σαν τα χιόνια, τι κάνεις? Καλά είμαστε όλοι, μια χαρά, όλοι εδώ είμαστε, ναι. Πήγε στη δουλειά και μετά θα πήγαινε στη θάλασσα. Τι λες? Πάει, τον κάρφωσε. Θα γίνει του Οθέλου. Ναι, Ζουζούκα μου, θα του το πω. Εντάξει. Πολλούς χαιρετισμούς. Φιλάκια, Να περάσεις καλά. Ναι, από όλους, τ' άκουσες, έτσι. Έγινε, φιλάκια, γεια σου, γεια. Γιατί το έκανες αυτό, βρε ηλίθιε? Θάλασσα, τι θα κάνεις? Το ξέρετε πολύ καλά, ψέματα εγώ δεν λέω. Μια θάλασσα Μικρή είναι για σένα. Άδεια. Πήρες από τον πατέρα σου χιούμορ. Άδεια. Πνευματώδης. Άλλος άνθρωπος ο κύριος Μπάμπης μας βλέπω. Δεδομένετε, κύριο, από εδώ και στο εξής θα λέγομαι Μπομπ. Μπομπ. Όσο για το άλλος άνθρωπος, πραγματικά αύριο θα είμαι άλλος άνθρωπος. Πήγες και πετσοκόφτηκες έτσι για να κάνεις τον τζόβενο στη θάλασσα. Ρε μπαμπά, δεν σε πιστεύω. Εγώ εγκρίνω και επικροτώ, Μπάμπη μου. Το ίδιο θα έκανα. Καλά, τουλάχιστον γιατί δεν με φώναζες να έρθω μαζί σου, έτσι για συμπαράσταση, έστω. Πριτς. Εννοείς το ζωγραφό. Εκ του πριτς. Πριτς. Να προσπαθήσεις να με σταματήσεις. Μια χαρά τα κατάφερα μόνος μου. Και οι επίδεσμοι πότε θα βγουνε? Μεθαύριο. Τη μέρα που έρχεται η θάλασσα.
Φύγει η γάτα στο χορό με βοβάκια και φουρό κι απ' την πολύ χαρά κουνούσε την ουρά. Κι όταν φούντωσε ο χορός και έγινε πιο ζωηρό, ένας γάτος πονηρό. Μπομπ, τι έπαθες? Έκανα lifting. Ω Θεέ μου, κατέστρεψες την καθαρότητα της φόρμας σου, τη ζώδικα το τομή σου, τη διαχρονικότητα της προσωπογραφίας σου, ως τεχνοτροπία το εννοώ, και παραδόθηκες στη σιωπή της τραβηγμένης σάρκας. Όλα αυτά τα κάνω για σένα, Θάλασσα. Για σένα έχωσα τον ιστέρι του δόκτωρα Καρούζου στην ξαφνιασμένη σάρκα μου, στη στυλπνότητα της αφελούς ομορφιάς μου. Και όλα αυτά για σένα, Θάλασσα, και εσύ μου τα πετάς στα μούτρο. Τα μούτρα σου δεν είναι πια τα μούτρα που με ενέπνευσαν. Φεύγω, Μπάμπη. Για πάντα. Προσπάθησες να κατακτήσεις το χτες και έχασες αλίμονο την ομορφιά του σήμερα. Έτσι έγιναν τα πράγματα. Μπάμπη μου, τώρα πώς θα εξηγήσεις την πλαστική στη Ζωζό? Ποια? Την εγχείρηση, μπάμπη μου. Το ξέχασα. Τι θα κάνουμε? Έτσι και η Ζωζό με δει έτσι θα τα καταλάβει όλα. Έλα μωρέ, εντάξει, δεν τρέχει τίποτα, θα έρθει, θα δει, θα γουστάρει. Θα με χωρίσει η Ζωζό. Και αυτό δεν βγαίνει, Έβγαινε. Λύσεις, Τι λύση? Τι θα κάνεις? Όχι εγώ. Ο δόκτωρ Καρούζο, ό,τι έκανε, θα ξεκάτει. Ωραίο τοπίο. Κλασικής φόρμας και δομής. Έχει μια ποιότητα Turner, δεν βρίσκεται? Θα έλεγα Πρίτς. Ναι, και Πρίτς, αλλά της πρώιμης περίοδου. Ναι. Μετά ο Πρίτς έγινε λίγο φορμαλιστής, δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Σαφώς. Αγαπητέ συνάδελφε, δεν είχαμε σήμερα κανένα πρόοπτο. Ωραία μέρα σήμερα, όλα κυλήσανε ήρεμα. Καμιά φασαρία στα γήπεδα. Ούτε στο κέντρο. Πάντα έτσι. Λουκανίδιδες. Αγαπητέ κύριε Λουκανίδη. Να είστε καλά. Τα μπακούρια μου. Έλα, Ζωζό, για πες μου τώρα, πες μου γιατί είμαι θερά. Η μαμά θέλει πάρα πολύ να σε γνωρίσει, Λουκέ μου. Της είπα τι καλός άνθρωπος που είσαι και άμα σε δει θα το καταλάβει αμέσως. Παρόλο που έχει καταράκτη, δεν πειράζει. Μαγειρεύει. Ναι, μου έμαθε 2 καινούργιες συνταγές. Τζιροσαρμάδες. Έβγε. Και γεμιστά καλαμαράκια. 2 φορές έβγε, μπράβο. Αμάν η θάλασσα. Η θάλασσα. Τι η θάλασσα, Μπάμπη? Η θάλασσα, υγρασία, ρευματισμούς. Πότε, Μπάμπη μου? Μπομπ, τι κάνεις εδώ? Καλά, μια χαρά. Εσύ, καλά, Να σας συστήσω η Ζωζό η θάλασσα. Χαίρομαι πολύ. Επίσης, ο φίλος μου, Ευμενίων Φλουδιόπουλος, τεχνοκριτικός. Χαίρομαι πολύ. Γνωριζόμαστε εκ του Πριτσός. Του Πρίτς. Είναι ξένο όνομα, δεν κλείνεται. Μάλιστα. Μπομπ, έχεις ομορφύνει τελευταία, βλέπω. Ναι. Την Τετάρτη θα αφήσω τον Ευμενίωνα στο γυροκομείο να δει τα παιδιά του. Θες να κάνουμε κάτι μαζί? Όχι, δεν νομίζω. Εσύ χάνεις. Χαζέ. Χαζέ. Να σου πω κάτι, Θάλασσα. Υπνίξου. Θάλασσα, Μπάμπη. Ναι, θάλασσα. Αυτή η θάλασσα, Μπάμπη. Ποια, όχι αυτή η θάλασσα. Αυτή η θάλασσα, Μπάμπη. Όχι, αυτή είναι η θάλασσα. Όταν πήρα τηλέφωνο, Μπάμπη, σε αυτή τη θάλασσα ήσουν. Όχι, σε αυτή ήμουν. Όχι, σε παρακαλώ. Τέρμα τα λαχανικά. Αλλαντικά.
ποιος το γράμμα. Αυτός θα είμαι εγώ. Έβια.